Σήμερα θα σας μιλήσω για το δεύτερο βήμα στο Webmaster, πώς πρέπει να καταχωρήσουμε κάποιες βασικές σελίδες οι οποίες δημιουργούνται από εμάς. Δεν είναι οι HTML σελίδες, δεν είναι σελίδες δηλαδή που φτιάχνουμε για να βλέπουμε κάτι δικό μας. Αν ανοίξουμε τα Webmaster Tools θα δούμε ότι το πρώτο πράγμα που λείπει και μας ενημερώνει είναι το Sitemap. Sitemap είναι ένας οδηγός αναγνώρισης για το πόσες και ποιες σελίδες υπάρχουν στον ιστότοπό μας, και αυτό το καταλαβαίνουν τα ρομποτικά. Για να καταχωρήσουμε ένα sitemap, για να μην το κάνουμε χειροποίητο γιατί είναι αρκετά δύσκολο, υπάρχουν διάφορες μηχανές που γεννάνε. Είναι πολύ απλή η δημιουργία ενός sitemap. Επιλέγετε μία από τις μηχανές που γεννάνε sitemap, πάτε εδώ, γράφετε το όνομα του site που θέλετε να γεννήσει sitemap. Κάθε πότε κάνουμε αλλαγές, εμείς του λέμε εσείς αποφασίστε, συνήθως βάζουν, εσείς θα βάζετε, εγώ βάζω εβδομαδιαία γιατί είναι στατικό site αυτό. Λοιπόν, priority τι είναι, ποια σελίδα θα πάρει περισσότερη ανίχνευση. Λοιπόν, ξεκινάμε τις διαφημίσεις του για να μπορεί και ο άνθρωπος να επιβιώσει αυτή την κατάσταση που ζούμε. Λοιπόν, το sitemap γεννήθηκε, μπορεί και το γεννάει με πολλούς τρόπους. Το ένα sitemap με HTML μπορούμε να το δούμε εδώ εμείς, είναι αυτό. Τι λέει εδώ, βλέπετε ποιες και πόσες σελίδες υπάρχουν. Όλες οι σελίδες, ενώ έχουν τον ίδιο τίτλο, λινκάρουν σε διαφορετικά μέρη. Και αυτό γιατί γίνεται? Γιατί το site αυτό δεν είναι έτοιμο ακόμα για κατάσταση SEO. Καμία από αυτές τις σελίδες δεν έχει διαφορετικό description, διαφορετικό title, διαφορετικό header, και όλες γράφουν auto style. Οπότε το sitemap σε αυτή την περίπτωση δεν είναι σωστά δομημένο, γιατί η μηχανή θα καταλάβει, για να δούμε τι θα καταλάβει η μηχανή κιόλας. Συνήθως το XML χρησιμοποιούμε, XML editor, να ανοίξει. Λοιπόν, τι θα καταλάβει η μηχανή? Βλέπετε ότι υπάρχει φανοποιία, αυτό είναι το σωστό. Επειδή οι HTML σελίδα είναι καλά δομημένες, καλά κατασκευασμένες, η μηχανή θα καταλάβει κάποια πράγματα. Λοιπόν, ας ρίξουμε αυτό το sitemap, αυτό εδώ το sitemap, καλά, το ξανανοίξαμε, θα το ρίξουμε μέσα στο root του server που υπάρχει το site. Για να δούμε εδώ, /sitemap.xml. Τι θα δούμε? Είναι αυτό το πράγμα που φτιάξαμε σήμερα. Λοιπόν, αυτό το πράγμα πρέπει όμως να δηλώσουμε και στο Google ότι το έχουμε. Βλέπετε, γιατί πρέπει να κάνει sitemaps, για να δούμε λέει. Δεν υπάρχει sitemaps, δεν έχει ανιχνεύσει Google sitemaps, λέει προσθέστε. Προσθέτουμε εμείς το sitemap, είναι αυτό το δικό μας, test, για να κάνουμε ένα test, test. Υπάρχει το sitemap, σου λέει submitted 16 sitemap. Λοιπόν, submit sitemap, refresh this page, στάλθηκε και το sitemap. Τι μαθαίνει? Υπάρχει και το sitemap που είναι πολύ βασικό. Καταλαβαίνετε ότι υπάρχουν 16 σελίδες. Αν πάμε εδώ στο server, πάνω κάτω 16 σελίδες έχουμε. 1, 2, 3, 4, 5 βασικές σελίδες, 16 σελίδες HTML. Αυτό είναι ένα πολύ βασικό σημείο όταν χρησιμοποιούμε τα Webmasters. Θα πάμε και εδώ
στο health, να το κάνουμε και fetch, να το ρίξουμε πάνω στο Google και το sitemap, sitemap.xml. Αυτό εδώ το πράγμα, θα το κάνουμε fetch, αναμονή, ωραία, μέχρι να αναγνώσει τη σελίδα, επιβεβαιώθηκε, για να δούμε εδώ τι δείχνει το sitemap αυτό. Μάλιστα, το style έχει ένα company, σωστά, φανοποιία, τοπική βαφή. Βλέπετε, επειδή το site είναι στατικό, είναι με HTML, κώδικα γραμμένο, οι σελίδες του είναι στατικές. Εδώ ένα πολύ καλό trick για το SEO είναι ο τίτλος της σελίδας, μάλλον το είδος της σελίδας, είναι και το όνομα της σελίδας. Τοπική βαφή. Μέθοδος τοπικής βαφής. Τοπική βαφή. Γιατί πολλοί θα ψάξουν έτσι, με αυτή τη λέξη. Λοιπόν, πάμε στα web tools, back. Ωραία. Του λέμε τώρα, στείλτε και στα ρομποτικά, να καταλάβουν ότι υπάρχουν. Πρόσδεσο, πετυχημένη. Πέρασαμε και το sitemap. Το ίδιο είναι ένα άλλο αρχείο, το οποίο λέγεται, συγγνώμη, πάμε εδώ, υπάρχει και ένα που λέγεται, μισό λεπτό, δεν το έχουμε ανεβάσει και αυτό το αρχείο. Θα σας μιλήσω αργότερα για αυτό το αρχείο, θα κατασκευάσω ένα αρχείο